Να καταλαβαίνετε, τώρα σήμερα είναι και μικρή αποχαιρετισμή. Μικρή όμως, έτσι και το αποχαιρετισμή μέσα σε εισαγωγικά. Σε εισαγωγικά. Ένα συνάδελφο πρέπει να τον αποχαιρετάω κιόλας, έτσι. Έτσι είναι. Μα καλούν άλλα καθήκοντα. Λοιπόν, λέω να φωνάξουμε τους γείτονές μας. Ναι. Τους γείτονές μας που είναι εδώ, στο δίπλα στούντιο, στο καλό μεσημέρι. Να έρθει το καλό μεσημέρι να μας πει. Καλό μεσημέρι δεν θα μας πει. Καλό απόγευμα θα μας πει. Για να έρθει η μεσημεριανή ζώνη. Γεια σα, Δρυφέλια! Δεν θα ευχηθούμε καλό μεσημέρι και μου κάνει φοβερή εντύπωση. Καλό μεσημέρι, να μα πει. Καλό βράδυ στα Ρεβεγιόν, έχουμε πει. Καλό απόγευμα. Δεν έχουμε πει, ρε παιδιά. Γεια σα, Δρυφέλια! Καλά, με το Λευτέρι. Σα ευχαριστούμε πολύ, βεβαίω. Που μπαίνω σε αυτό το στούντιο. Παρουσία τη Νικολέτα, βεβαίω. Με συγχωρείτε, παιδιά. Τι συμβαίνει εδώ, παιδιά, τι συμβαίνει. Να θυμηθούμε κάποια πράγματα. Με το Λευτέρι έχουμε συνυπάρξει σε αυτή την εκπομπή. Έχουμε συνυπάρξει, η αλήθεια είναι αυτή. Στο παρελθόν. Εμεί είμαστε το επόμενο δίδυμο. Ναι, εντάξει. Λευτέρι εδώ, στην καρέκλα. Εκεί καθόμουν και εγώ με την Νικολέτα. Έμαθα πάρα πολλά δίπλα στην Νικολέτα, όπω και σε άλλου συναδέλφου και νωρίτερα και στο Μάντο. Όλοι παίρνουμε ένα από τον άλλον. Και εγώ έπαθα από τον Λευτέρι και όλοι παίρνουμε. Όλοι αλλά μία χρονιά έτυχε να δουλέψουμε όλη τη σεζόν οι δυο μας. Να βγάλουμε τηλεοπτική σεζόν και πραγματικά τότε πήρα πάρα πολλά από σένα. Δεν τηλεοπτική σεζόν, τότε που απέκτησε εσύ ή το γιο σου. Μπράβο. Είναι κομβικά τα σημεία αυτά που έχουν συμβεί. Με το παγνί τότε. Τι θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Τι ωραία, ρε παιδιά. Αν σε κάθε τηλεοπτική σεζόν θα έχετε και ένα νέο μέλο. Εντάξει. Με το καλό. Με το δεξί. Τώρα, παιδιά, συγγνώμη τώρα, αλλά μα προκαλείτε Χριστιανά και Μπάμπη. Συγγνώμη. Παιδιά, να σα πω και κάτι. Τώρα θα έρθει η στιγμή. Θα απαντήσω κι εγώ όπω η διάσημη παιδιά. Είμαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Όταν έρθει η ώρα θα σα ενημερώσουμε. Θα απαντήσει εσύ όπω πρέπει. Η προσωπική μου ζωή πάει καλά. Η προσωπική μου ζωή είναι τέλεια. Λοιπόν, και εγώ αντιγράφω τη Χριστιανά και λέω είμαι καλά. Προσυπογράφει και εσύ αυτό που λέω. Είστε υπέροχο δίδυμο. Εγώ όφυλα να το πω εδώ και πάρα πολύ καιρό και στεναχωριέμαι πάρα πολύ που ο Μπάμπη εντάξει δεν θα μείνει μόνο του. Έρχονται και εκπλήξει. Δεν κάνω σπορ. Δεν κάνουμε τέτοια πράγματα. Στεναχωριέμαι που δεν θα σας βλέπω μαζί, αλλά ξέρω ότι η Νικολέτα για ένα ιερό σκοπό θα μείνει για λίγο σε μια μικρή εφεδρεία, αλλά θα επιστρέψει μετά έπειτα. Όταν έρθει η ώρα. Τα δημοσιογραφικά καθήκοντα πρέπει να ανοίξουμε μια παρένθεση τώρα έτσι, εδώ πέρα. Έτσι. Μας καλούν άλλα καθήκοντα. Καλή Λευτεριά. Ευχαριστώ. Να πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, πώς ήταν το 2023 για εσάς, Χριστιανά, να ξεκινήσω με σένα. Από την κυρία της παρέας, το 2023 μπορώ να σου πω ότι σε ένα ευρύτερο γενικότερο πλαίσιο ήταν στενάχωρο. Ήταν όλες εκείνες οι ειδήσεις που κι εμείς κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε, να συζητήσουμε, να επικοινωνήσουμε στον κόσμο με αρνητικό πρόσημο. Και πραγματικά, αν βάλω το μυαλό μου λίγο να δουλέψει, να λειτουργήσει περισσότερο, έχω να σκεφτώ μόνο τέτοιες πληροφορίες στο μυαλό μου, να ξεκινήσω από τα Τέμπη με όλους εκείνους τους ανθρώπους που χάθηκαν, να περάσω προς το καλοκαίρι με τις πυρκαγιές και το δικό μου το νησί Ρόδος. Πραγματικά κάνει και πολύ μεγάλη έκταση. Θα μου πείτε τώρα, ο ανθρώπινος παράγοντας είναι το Α και το Ω. Αλλά δεν μπορώ να παραλείψω και αυτό το κομμάτι. Είναι απώλεια. Για τη Θεσσαλία και τις πλημμύρες. Μόνο τέτοιες ειδήσεις μπορώ να σκεφτώ δυστυχώς. Και αν βάλω το σκεπτικό μου λίγο περισσότερο σε κάτι πιο θετικό, πολύ δύσκολα θα μου έχει μείνει κάτι. Δεν είναι πάρα πολύ δυσάρεστο αυτό και στενάχωρο. Και νομίζω κάθε χρόνο το κάνουμε. Δηλαδή, όταν λίγο αναζητήσουμε ποια τα γεγονότα που μας έχουν μείνει τη χρονιά που μας πέρασε, πάντα το μυαλό θα πάει στα δυσάρεστα. Ίσως είναι η πρώτη σκέψη που έρχεται έτσι φευγαλέα. Σε αυτό το χώρο το βιώνουμε, παιδιά, νομίζω λίγο παραπάνω. Έτσι. Ναι. Δεν θέλω πραγματικά να περάσουμε στον κόσμο, γιατί προηγουμένως στην εκπομπή έλεγα να φύγει αυτό το 2023, να του ρίξω μια κλωτσιά και να μην επιστρέψει ποτέ, ας πούμε. Νομίζω εμείς το βιώσαμε λίγο παραπάνω εδώ, συνεχώς μέσα στη ροή των δεδομένων και των γεγονότων. Αλλά συζητούσαμε με την Χριστιανά προηγουμένως ότι σε μια γενικότερη έτσι φάση, αν το δούμε οτιδήποτε συνέβη μέσα στο 2023 και αν το δούμε από μια ειδησιογραφική σκοπιά, σίγουρα είναι μια χρονιά μαρτύριο. Ήταν μια χρονιά του νερού, της φωτιάς, του πολέμου. Τα είδαμε όλα. Είδαμε όλα τα πρόσωπα της ανθρώπινης ζωής, τι μπορεί να βιώσει. Αλλά σίγουρα, επειδή θέλω να είμαι εξαιρετικά αισιόδοξος, εάν εστιάσουμε όχι ειδησιογραφικά και δημοσιογραφικά, πραγματικά το έχει ανάγκη ο κόσμος, να στρέψουμε το βλέμμα μας κάπου αλλού, θα δούμε ότι γίνονται πράγματα. Στο ακαδημαϊκό κομμάτι, στο κομμάτι των επιστημών σε επίπεδο χώρας,
της αλληλεγγύης, του εθελοντισμού, γίνονται εξαιρετικά πράγματα. Ναι. Σημαντικά αλληλεγγύη... πράγματα και αυτό μας κάνει να αισιοδοξούμε. Mm-hmm. Αλληλεγγύη, Λευτέρη, σημείο κλειδί, λέξη κλειδί. Βέβαια. Και στις φωτιές τον Ιούλιο που είπε η Χριστίνα στη Ρόδο, εκεί κι αν είχαμε δει έτσι την αλληλεγγύη, παιδιά μου έχουν μείνει χαρακτηριστικές οι εικόνες και από ξένους τουρίστες που ευχαριστούσαν έτσι τους Ροδίτες για τη μεγάλη αγκαλιά αυτή αλληλεγγύης. Και νομίζω αυτό πρέπει να κρατάμε πραγματικά, τελικά έτσι. Και άνθρωποι που δώρισαν και το σπίτι τους για να μπορέσουν να φιλοξενηθούν άνθρωποι οι οποίοι είχαν χάσει το δικό τους. Και είναι πολύ ουσιαστικό γιατί ήταν 10 μέρες ολομόναχοι, χωρίς βοήθεια, με τα δυο τους στα χέρια και με τη δική τους την αγάπη για το νησί. Και έχει αυτό έτσι μια βάση να υποθεί. Ναι, και να κρατήσουμε και αυτό που είπε και ο Λευτέρης, δηλαδή και το μήνυμα της αναγέννησης. Πώς τελικά. Μέσα από τις συνθήκες, οι οποίες πολλές φορές μας κάνει να προβληματιστούμε ή να χάσουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας, έρχεται το ελπιδοφόρο μήνυμα, πάντα θα υπάρξει το ελπιδοφόρο. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Μπάμπη και Χριστιανά, νομίζω το ζούμε κι εμείς εδώ στον Όμιλο της Κρήτη TV με τα όσα ζήσαμε προς το τέλος του Ιούλη. Μια 28 μέρα, Ιουλίου. 28 Ιουλίου, μια μέρα που θα μείνει χαραγμένη στην ψυχή μας, στο μυαλό μας, που τελικά καταφέρουμε μέρα με τη μέρα. Μήνα με το μήνα, με τη βοήθεια της οικογένειας Δημητρίου, της διοίκησης τελικά, να αναγεννιόμαστε μέσα από τις τάχτες μας και κάτι πολύ πολύ δυνατό έρχεται την επόμενη μέρα. Να. Φεύγει αυτό το έτος και ερχόμαστε πιο δυνατοί. Νομίζω αυτό θα πρέπει να είναι οδηγός για όλους. Και το αποδείξαμε από την επόμενη κιόλας ημέρα και έχει πολύ μεγάλη αξία αυτό να υποθεί, γιατί είναι και η αγάπη που έχουμε κι εμείς για αυτόν τον όμιλο και ό,τι κάνουμε το κάνουμε πραγματικά για τον κόσμο μας παρακολουθεί. Και καλά κάνετε και το λέτε, παιδιά, γιατί αν κάτι στην ανασκόπηση του 2023 δεν πρέπει να λείψει από τον όμιλο της Κρήτη TV, είναι ακριβώς αυτό. Η δύσκολη μέρα που περάσαμε, το δύσκολο βράδυ που περάσαμε. Και πώς τελικά σήμερα, βήμα-βήμα, όλο αυτό αναγεννάται και γίνεται ακόμα πιο δυνατό και ακόμα πιο εξυγχρονισμένο και είμαστε όλοι εδώ και είμαστε καλά στην υγεία μας και λέμε ότι πάμε πιο δυνατοί. Και τρομερά αντανακλαστικά, γιατί όπως είπαν και τα παιδιά, το σοκ κράτησε για λίγες ώρες από το επόμενο κιόλας πρωί κατευθείαν. Όλοι ήρθαν στη δουλειά, διοίκηση, οι εργαζόμενοι, όλο το προσωπικό. Έτσι. Επιστρέψαμε από διακοπές όλοι. Έτσι, προκειμένου να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Η εφημερίδα δεν έμεινε ούτε μία μέρα χωρίς. Μία μέρα, ναι, αυτό ήταν χαρακτηριστικό. Και ούτε ένα δελτίο δεν χάθηκε. Η καλή πτυχή, η καλή πλευρά του Έλληνα φάνηκε στο όλο της το μεγαλείο μέσα εδώ. Εδώ το ζήσαμε. Το ζήσαμε για τις πυρκαγιές που λέγαμε προηγουμένως και εδώ. Εγώ θεωρώ ότι αυτά πρέπει να κρατήσουμε, βρε παιδιά, για να είμαστε πιο ενδυναμωμένοι την επόμενη μέρα. Βέβαια, όπως τα λέγαμε και με τη Χριστιανά που κάναμε όντως τη δική μας ανασκόπηση, κληθήκαμε να μεταφέρουμε ειδησιογραφία κι εμείς. Κλέψαμε λίγο από το δικό σας ρόλο, γιατί δεν μπορούσα να παρνηθώ κι εγώ την άλλη μου ιδιότητα. Έχει το παρελθόν σου. Το παρελθόν. Και κάπως έρχεται και βρίσκει και εμένα αυτό το παρελθόν. Και κάπως με σπρώχνει και εμένα στη δημοσιογραφία. Τι να κάνω. Είναι μια πρώην η οποία συνεχώς επανέρχεται στη ζωή μου η δημοσιογραφία. Το ειδησιογραφικό κομμάτι. Αλλά εμείς πάντα προμετωπίδα μας και η έναρξή μας. Ήταν οι καλές ειδήσεις, παιδιά. Για όσους μας παρακολουθούν και μας βλέπουν τώρα, το γνωρίζουν. Ναι. Πάντα ξεκινούσε η εκπομπή και τελείωνε με καλή είδηση. Μόνο και ο τίτλος εκπομπής σας είναι μια ευχή για έτσι, είναι μια ωραία μέρα. Δηλαδή, καλό μεσημέρι. Τι να πει στον κόσμο, είναι, να πει καλή ευχή. Ευχή. Και την εννοούμε κάθε φορά που καλωσορίζουμε τον κόσμο. Το καλό μεσημέρι βγαίνει από μέσα μας. Και είναι και μέρες που κι εμείς άνθρωποι είμαστε. Μπορεί να έχει συμβεί κάτι μες τη μέρα, κάτι να μας έχει στεναχωρήσει. Ακόμα πιο δύσκολο αυτό. Δεν θα φανεί. Δεν θα φανεί γιατί είμαστε τουλάχιστον οι δυο μας εξ αρχής και θα πούμε ένα στον άλλον. Τώρα πάμε, κάνουμε αυτό που αγαπάμε και μετά θα τα δούμε τα υπόλοιπα. Και έτσι κυλάει. Και εγώ νομίζω ότι ζωή. Και μόλις ξεκινάει η εκπομπή και παίζει και το τραγούδι, το φετινό σας. Νομίζω ότι η διάθεση φτιάχνει κατευθείαν. Το οποίο έχει γράψει στίχους μουσική Χάρης Γαλανός, ο σύντροφος Χριστιάνας. Τα λέμε όλα. Άργησε και ανησύχησα. Αυτό το είπα και εγώ για να σου δώσω πάσα να το πει. Κοκκίνησε αρκετά ή όχι. Όχι, μπορούμε να συνεχίσουμε κι άλλα. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ για την πολύ κατανόηση. Πολύ ωραία πάντως. Παρότι δεν μιλάμε για θέματα τα οποία συνήθως μας ρίχνουν. Εγώ θέλω να σας πω ένα τεράστιο μπράβο, γιατί είπατε για το δικό μας το δίδυμο. Δεν είναι ωραίο όμως να ανταλλάσσουμε έτσι φιλοφρονήσεις, αλλά πρέπει να σας πω ότι είστε εξαιρετικοί σε αυτό που κάνετε και επειδή πρέπει να σπάσει και ένα τεράστιο ταμπού ή μάλλον μια τεράστια πλάνη που μπορεί να επικρατεί στον κόσμο. Δεν είναι η ενημέρωση πιο δύσκολη από την ψυχαγωγία και ο Λευτέρης που έχει περάσει και από τα δύο μπορεί να το επιβεβαιώσει αυτό. Και η ενημέρωση και η ψυχαγωγία έχουν και τα τις δικές τους δυσκολίες και, και τα δικά τους πιο εύκολα σημεία. Θέλει πολύ πολύ κόπο και αυτό που κάνετε και κάθε μέρα να είστε εκεί στις 3 ακριβώς και να λέτε καλό μεσημέρι στους κριτικούς. Χαμογελαστή. Και να χαμογελάμε τώρα. Γιατί αυτό. Το αξίζει ο τηλεθεατής, έχει τα δικά του στο σπίτι 3 ώρα που γυρνάει. Κάθεται να χαλαρώσει να
ξεκουραστεί και εμείς οφείλουμε εκεί να είμαστε χαμογελαστοί, να δώσουμε όλο μας το είναι. Mm-hmm. Πολλές φορές το βιώνουμε και το λέω, καμιά φορά έχω τα καυγαδάκια μου με τη γυναίκα μου που λένε. Λίγο πριν. Για να καταλάβει και ο κόσμος τι είναι η ψυχαγωγία, γιατί το ίδιο μπορεί να συμβεί και με τη ισογραφία τη βαριά της ημέρας, ας πούμε. Και πριν βγω στην κάμερα, έχουμε το καυγαδάκι μας. Και βγαίνω μπροστά και είμαι χαμογελαστός, γιατί έτσι οφείλουμε να είμαστε. Και στο διάλειμμα παίρνει η γυναίκα μου, λέει: μια χαρά σε είδα. Χαμογελαστός. Χαμογελαστός. Σου περάσαν όλα, ας πούμε. Κάπως έτσι. Να καταλάβετε. Εγώ έχω να πω πάντως ότι είστε δύο πολύ ταλαντούχα και πολύ λαμπερά παιδιά. Και μόνο σας βλέπω. Η διάθεση φτιάχνει το παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει και η αναγνώριση από, φυσικά από τον κόσμο που είναι βασικός κριτής, αλλά και από ανθρώπους που γνωρίζουν πώς είναι τα πράγματα μέσα στη δουλειά και να ξέρουν και να καταλαβαίνουν ότι δίνεις το δικό σου αγώνα με έναν κοινό σκοπό. Τη χαρά του κόσμου, το χαμογελό, την ευτυχία, το να σε δεις στον δρόμο και να σου πει: χθες που σε είδα, μ' άρεσε αυτό που είπατε, ρε παιδιά. Και μας συμβαίνει και πάρα πολύ συχνά να μας συναντάνε. Πολύ ωραία είδησή σας, πολύ ωραίος ο καλεσμένος. Είχε πράγματα να πει. Έτσι. Σημαντικό και αυτό να συμβαίνει γιατί. Ωραίο πράγμα αυτό. Πολύ ωραίο πράγμα. Πολύ ειλικρινά. Κοίτα, να δεις τώρα με το χρόνο τι γίνεται. Ναι, ξέρουμε, ξέρουμε. Αφήστε το μόνο να σήκω, σήκω, όχι. Δώστε λίγο χρόνο στα παιδιά εδώ πέρα ακόμα. Λοιπόν, ευχές, προσδοκίες, Χριστιανά, να ξεκινήσουμε σένα. Τι περιμένεις το 2024, σε επαγγελματικό και προσωπικό επίπεδο. Πολύ ωραία. Θα πω, αν και ξέρω ότι είναι τετριμένο, θα πω υγεία πάνω απ' όλα, γιατί για εμένα τίποτα δεν είναι δεδομένο. Θα πω για ακόμη μια φορά μια ευχή που την αγαπώ πολύ. Να πονάνε τα ζυγωματικά μας από τα χαμόγελα και από τα γέλια. Α, τι ωραία. Αυτό θα το κλέψω να ξέρω. Ευχαριστώ με πολύ μεγάλη χαρά. Το έχω σκεφτεί κάποια στιγμή και το πετάω ώρες και φορές γιατί μου άρεσε. Σε προσωπικό επίπεδο θα πω ότι θα ήθελα να παραμείνω έτσι ευδιάθετη, χαρούμενη, αισιόδοξη, ό,τι και αν συμβαίνει να μην με ρίχνει τόσο πολύ. Και προσωπική στόχη που έχω θέσει με κύριο το μεγάλο κεφάλαιο της ζωής μου, να ολοκληρωθούν σιγά σιγά. Ενώ τη σχολή μην ενθουσιάζει, μπάμπη γιατί σε είδα, αλλά όχι. Ενώ αυτό το κομμάτι. Εγώ θα ήθελα για μία μέρα, δεν ξέρω, το 24 και μακάρι όλες οι μέρες να χαρακτηριστούν έτσι. Οτιδήποτε αρνητικό υπάρχει να μετατραπεί σε θετικό. Δηλαδή να μιλάμε για ειδήσεις που θα λένε σήμερα ξεκίνησε ειρήνη στο Ισραήλ. Σήμερα ξεκίνησε ειρήνη στην Ουκρανία. Σήμερα έχουν υγεία παιδιά σε τριτοκοσμικές χώρες όπως την Αφρική. Σήμερα έχουν αγάπη ο ένας γείτονας για τον άλλο. Σήμερα δεν υπάρχουν όπλα, υπάρχουν λουλούδια. Για μια τέτοια εποχή, σε μια τέτοια εποχή ευελπιστώ. Ευχές, υγεία, χαρά, ευτυχία και να εκμεταλλευόμαστε, όπως είπα και πριν, στην εκπομπή τα Σαββατοκύριακά μας, τις αργίες μας, με τις οικογένειές μας και με τους φίλους. Περνούν πολύ γρήγορα σαν το νερό και είναι οι μόνες μέρες που μπορούμε να απολαύσουμε πράγματα και γεγονότα. Σε τι ηλικία ήρθαμε, Λευτέρη, και τι ηλικία είμαστε. Μας το λέγανε το 2013-12 πριν από 8-9 θα σου πω εγώ. Καλά, ναι. Μπουμπούκια είστε, μπουμπούκια. Παιδιά, οι μέρες περνάνε και τα χρόνια πολύ γρήγορα. Όλοι σας μεγαλώνετε. Έγινε! Θα το κλέψω εγώ τώρα αυτό. Να κάνουμε ένα λυσβερή στην πληροφορία. Είναι ο ίδιο, μπάμπη να ξέρει. Κάτι έχω καταλάβει. Ο Λευτέρης έχει αλλάξει, ας πούμε. Θεάσαι η δουλειά να ζωγονεί, παιδιά. βέβαια. Πώς θα γίνει αλλιώς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς να είστε καλά. Ένα καλή χρονιά να έχετε. 2024. Το ευχόμαστε όλοι. Να είστε καλά. Καλή ελευθεριά. Μπάμπη, δύναμη. Είσαι ξεχωριστός. Ξεχωριστή προσωπικότητα στον χώρο. Να δώσεις ό,τι έχεις μέσα σου. Τώρα που φέρνει την κολέτα, να την βγάλεις στο πρόσωπο. Αυτό ήταν μόνο σίγουρο. Αν χρειαστείς βοήθεια, τηλέφωνο. Ένα βήμα είναι το διπλαστό. Καλή βήμα. Δεν είδες, ένα βήματάκι ήταν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, πάμε. Διαφημίσεις.